Γεια σας και από μένα, καλό μεσημέρι. Σας ευχαριστώ για την ευκαιρία να πούμε λίγα πράγματα για τον όμιλό μας. Σίγουρα το 2024 έκλεισε με μεγάλες επιτυχίες για τον όμιλό μας, έχοντας εκτελέσει αρκετά μεγάλα έργα και προσβλέπουμε και να συνεχίσουμε την επιτυχία μας και για το 2025. Και θα πρέπει να πούμε ότι εκτός από τη μεγάλη δραστηριοποίηση σας σε αρκετούς τομείς στην Κύπρο, έχετε και επέκταση στο εξωτερικό, έτσι? Ναι, αυτό είναι σωστό. Έχουμε δραστηριότητα ιδιαίτερα στην Ελλάδα, μάλιστα, όπου έχουμε ιδιοκτησία και λειτουργία το ξενοδοχείο 5 αστέρων Πανόραμα στα Χανιά. Επίσης αναπτύσσουμε μεγάλο αριθμό παραθυρεστικών έργων, τα οποία προσφέρονται στις διεθνείς αγορές και βεβαίως έχουμε και πολλούς πελάτες από την Κύπρο. Τι είναι στα σκαριά τώρα, κύριε Γαβρίλ? Ναι, όσο να ξεκινήσω λίγο από την Κύπρο. Ναι. Η φιλοσοφία του ομίλου μας ήταν πάντα ότι πρέπει να δημιουργούμε εμπειρία για τους πελάτες μας. Αυτό σημαίνει κάποιος που αγοράζει ένα σπίτι πρέπει να έχει την ευκαιρία να ζει σε ένα όχι μόνο δομημένο, αλλά και το περιβάλλον γύρω να είναι κατάλληλο για να ζήσει μια άνετη ζωή. Γι' αυτό δίνουμε πάντα έμφαση στο μέγεθος των έργων, ώστε να δημιουργήσουμε μια γειτονιά, μεγάλη γειτονιά, την οποία μπορεί να απολαμβάνει με τους γειτονές και γείτονες του, και επίσης πολλές κοινόχρηστες διευκολύνσεις όπως πισίνες, γυμναστήρια, σπα κτλ. Μειχτές αναπτύξεις, έτσι? Γι' αυτό μιλάτε, μειχτές αναπτύξεις. Ναι, αναπτύξεις για κατοικίες. Με αυτήν τη φιλοσοφία στην Πάφο σήμερα αναπτύσσουμε ένα μεγάλο αριθμό έργων. Τα πιο μεγάλα ή τα πιο γνωστά θα έλεγα είναι το Venus Gardens, το οποίο αποτελείται από γύρω στις 400 μονάδες και το αναπτύσσεται αναφάσεις και σήμερα έχει κοινόχρηστες διευκολύνσεις όπως πισίνες, γυμναστήριο και άλλα. Με την προσπάθεια αυτή δηλαδή να δημιουργήσει ένα όμορφο περιβάλλον στους κατοίκους της περιοχής. Ναι. Επίσης βλέπουμε ότι υπάρχει αγορά πλέον και για εκτός του αστικού κέντρου και γι' αυτό έχουμε και αναπτύσσουμε έργα στην περιοχή των Μαντριών, στη Γεροσκήπου, τα οποία επίσης βλέπουμε ότι υπάρχει ζήτηση και από Κύπριους και άλλους οι οποίοι εργάζονται στη Λέμεσο, οι οποίοι βρίσκουν την Πάφο ως ένα καλό σημείο, καλό μέρος για να μείνουν, να μεγαλώσουν την οικογένεια τους, τα σχολεία, και βλέπουμε ότι υπάρχει ζήτηση και σε αυτού δηλαδή η κατοικία για την Ανατολική Πάφο. Βλέπουμε ότι υπάρχει ζήτηση και από ξένους, έτσι, που δραστηριοποιούνται σε technology companies στη Λεμεσό, για τους εργαζομένους, έτσι, που μένουν εκεί, που εργάζονται. Βεβαίως υπάρχει ζήτηση, διότι όπως έχω πει υπάρχουν και αρκετά καλά σχολεία και διεθνή και ελληνόφωνα στην Πάφο, οπότε ναι, το περιβάλλον στην Πάφο είναι πολύ ωραίο και σίγουρα ελκύουν και αρκετούς εργαζόμενους ξένους και Κύπριους από τη Λέμεσο. Ταυτόχρονα να πω όμως ότι αυτό δεν σημαίνει ότι έχουμε εγκαταλείψει τη Λέμεσο. Στο Τραχώνι έχουμε μια μεγάλη ανάπτυξη, οικιστική ανάπτυξη, υποκατασκευή. Τώρα λέγεται Limassol Park. Είμαστε στη δεύτερη φάση, η οποία δεύτερη φάση αποτελείται από περίπου 100 διαμερίσματα. Επίσης πάνω στη φιλοσοφία των έργων μας με πολλά κοινόχρηστα, clubhouse, πισίνες, γυμναστήριο, σπα, ώστε να δίνουμε αυτές τις έξτρα ποιότητα ζωής στους αγοραστές και τους κατοίκους. Η οποία ανάπτυξη στο Τραχώνι πότε αναμένουμε να ολοκληρωθεί? Η πρώτη φάση έχει ήδη ολοκληρωθεί. Έχουμε περίπου ήδη παραδώσει γύρω στις 100 μονάδες, εκεί 100 διαμερίσματα, και η δεύτερη φάση θα αρχίσουμε να παραδώνουμε, είναι ήδη υποκατασκευή και θα αρχίσουμε να παραδώνουμε από το τέλος του 2025 μέχρι το τέλος του 2026. Είναι δηλαδή αγορασμένα, έτσι, υπάρχει ενδιαφέρον?
Υπάρχει ενδιαφέρον όμως υπάρχουν ακόμα διαθέσιμα. Να πω ότι στην προσπάθεια μας να διευκολύνουμε Κύπριους αγοραστές, ειδικά ζευγάρια τα οποία ίσως δυσκολεύονται να πάρουν και κάποια δάνεια από την τράπεζα, ο όμιλός μας δίνει μέχρι και 10 χρόνια διευκολύνσεις σε κάποια από τα έργα του για να βοηθηθούν νέα ζευγάρια. Για να ενθαρρύνει έτσι το νέο κόσμο να πάρει το δικό του σπίτι. Πείτε μας λίγο, κύριε Γαβρίλ, και για τις τιμές που κυμαίνονται σε αυτό το συγκεκριμένο την ανάπτυξη που μιλάτε. Από μέχρι πού μπορούμε μέχρι τόσο, για να ξέρει και ο κόσμος. Μπορούσαμε να πούμε, θα πω από γύρω στις 200.000 ευρώ μέχρι τις 500. Επίσης να πω ότι διαθέτουμε και οικόπεδα και παύλεις στις Ζανατσά, επίσης σε πάρα πολύ καλές τιμές, πάλι επίσης για να βοηθηθούν οι Κύπριοι αγοραστές. Οικόπεδα προσφέρονται από 115.000 ευρώ, το οποίο σίγουρα είναι μια πάρα πολύ καλή τιμή σήμερα για οικόπεδα. Η Ζανατσά είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μέρος, με εξαιρετική πρόσβαση στη Λεμεσό. Σίγουρα και βλέπουμε εκεί επίσης ότι υπάρχει ζήτηση. Και να πω επίσης ότι όσον αφορά το μεγάλο έργο μας, το παραθαλάσσιο στη Λεμεσό, το Limassol Blue Marine, ήδη βρισκόμαστε στη διαδικασία αποπεράτησης του πρώτου μεγάλου οικιστικού πύργου, ο οποίος είναι 35 ορόφους, και έχουμε ξεκινήσει μόλις πρόσφατα την κατασκευή και του δεύτερου πύργου 32 ορόφων. Έργα τα οποία είναι ορόσημα για τον όμιλό σας, τα συγκεκριμένα, έτσι. Αυτά τα έργα είναι σημαντικά. Το Limassol Blue Marine είναι σημαντικό. Βεβαίως ο όμιλος μας, να μου επιτρέψετε να πω, ότι προσπαθεί πάντα να είναι πρωτοπόρος και να οδηγεί ειδικά τους κλάδους της οικονομίας τους οποίους δραστηριοποιείται. Να αναφέρω εδώ να αναφέρω τον Τελμάρ, που πραγματικά αποτελεί αρχιτεκτονικό και ορόσημο για την Κύπρο, όχι μόνο για την Λεμεσό, αλλά την Κύπρο, και θα έλεγα για ολόκληρη την Ευρώπη, και το οποίο βρίσκουμε σε πολλά περιοδικά φωτογραφημένο. Ναι. Και να αναφέρω και άλλα έργα, αν θέλετε, τα οποία πιστεύουμε ότι έχουν αποτελέσει ορόσημο. Το Coral Beach Hotel στην Πάφο, όταν δημιουργήθηκε το 1990, πέραν του χαρακτήρα του που συνάδει με την κυπριακή αρχιτεκτονική, ήταν το πρώτο μεγάλο έργο το οποίο έγινε στη Δυτική Πάφο και βασικά έχει βάλει την Πέγια στον τουριστικό χάρτη. Το Coral Beach είναι 424 δωμάτια και έχει συνεδριακές διευκολύνσεις 2.000 ατόμων. Όταν δημιουργήθηκε, το συνεδριακό κέντρο ήταν μεγαλύτερο και από το μεγαλύτερο που είχε Κύπρος τότε, το Φιλοξενία. Για τη Λευκοσία, κύριε Γαβρίλ, υπάρχει ενδιαφέρον για αναπτύξεις από τον δικό σας όμιλο? Γιατί βλέπουμε ότι υπάρχει κινητικότητα όσον αφορά τις αναπτύξεις και ειδικά στο κέντρο, έτσι, της Λευκοσίας. Ναι, σίγουρα υπάρχει ζήτηση και για το κέντρο της Λευκοσίας, όμως αυτή τη στιγμή ο όμιλος μας, επειδή έχει επικεντρωθεί στην ανάπτυξη συγκεκριμένων έργων και κλάδων στους τομείς που ήδη δραστηριοποιείται. Να πω ότι ήδη έχουμε αρκετές εκκρεμεί άδειες προς έκδοση και για ξενοδοχειακά έργα, αλλά και για την ανάπτυξη του πανεπιστημίου και του νοσοκομείου ίασης που κατέχουμε, όπως και επεκτάσεις μας στην Ελλάδα, και προς το παρόν είμαστε επικεντρωμένοι στο να πετύχουμε αυτούς τους στόχους που έχουμε βάλει. Εξαιρετικά. Αναφορικά με τους άλλους τομείς που αναφερθήκατε, έτσι, στον τομέα της εκπαίδευσης, είστε και στην υγεία, με το ίασης και το Νεάπολης αντίστοιχα. Προσανατολίζεστε μάλλον πιο σωστά σε δραστηριοποίηση και σε νέους τομείς, πέραν από αυτούς των ακινήτων, του τουρισμού, της υγείας και της εκπαίδευσης? Νομίζουμε ότι σήμερα η Κύπρος βρίσκεται σε έναν μεταβατικό στάδιο, σε μια εξέλιξη θα έλεγα του σημείου που βρίσκεται σήμερα όσον αφορά την οικονομία αλλά και την κοινωνία. Αυτό σημαίνει ότι οι ανάγκες οι οποίες έχουμε σε όλους αυτούς τους κλάδους, και της κατοικίας, των τουριστικών, αλλά και της υγείας και της εκπαίδευσης,
μεταλλάσσονται. Εκείνο που θέλουμε εμείς να διασφαλίσουμε αυτή τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή είναι ότι θα παραμείνουμε πρωταγωνιστές στους τομείς αυτούς. Γι' αυτό τι κάνουμε. Στην υγεία, για παράδειγμα, έχουμε προχωρήσει με επέκταση του νοσοκομείου Ιασής και ταυτόχρονα επενδύουμε πολύ στην εξασφάλιση καινούριου υπερσύγχρονου εξοπλισμού. Όσον αφορά το πανεπιστήμιο, έχουμε φροντίσει και συμμετέχουμε πλέον σε μια στρατηγική συνεργασία ευρωπαϊκών πανεπιστημίων, την ΕΜΕΦ, η οποία έχει εγκριθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση και χρηματοδοτείται. Έχουμε προχωρήσει σε επεκτάσεις των κτηριακών εγκαταστάσεων μας και πάρα πολύ σημαντικό να σημειώσω, είμαστε σε στενή συνεργασία με οργανισμούς στη βιομηχανία και ιδιαίτερα στον τομέα της τεχνολογίας. Δημιουργήσαμε και δημιουργούμε αυτή τη στιγμή υπερσύγχρονα εργαστήρια ρομποτικής σε συνεργασία με έναν μεγάλο οργανισμό του εξωτερικού μέσα στο Πανεπιστήμιο στην Πάφο. Αναμφισβήτητα στην ευρύτερη περιοχή μας τέτοια εργαστήρια, όχι της Πάφου ενώ της Ανατολικής Μεσογείου, τέτοια εργαστήρια ρομποτικής δεν υπάρχουν άλλα. Όλα αυτά είναι απαραίτητα. Σωστά, και αποτελεί έναν κλάδο τον οποίο έτσι οι φοιτητές θα αναμένουμε ότι θα στραφούν και τώρα αλλά και τα επόμενα χρόνια. Οπότε... Ναι. Είναι πολύ σημαντικό, διότι όπως όλοι γνωρίζουμε οι νέες διεθνείς εταιρείες οι οποίες έχουν εγκατασταθεί στην Κύπρο κινούνται προς αυτούς τους κλάδους, οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να φροντίσουμε ότι και οι Κύπροι θα έχουν αυτές τις ευκαιρίες εργοδότησης σε αυτές τις διεθνείς σημαντικές εταιρείες που σήμερα είναι στην Κύπρο και σε τελική ανάλυση αν δεν μπορούμε να τους δώσουμε το προσωπικό θα φύγουν ή δεν θα μπορέσουν να αναπτυχθούν περαιτέρω. Οπότε εμείς βλέπουμε τις επενδύσεις μας στους τομείς που είμαστε σήμερα στρατηγικά. Όπως ανάφερα πριν και για το θέμα του ίασης. Είναι πολύ σημαντικό να παραμένουμε στην εκμή της τεχνολογίας για να μπορούμε να προσφέρουμε στους ασθενείς ό,τι καλύτερο είναι δυνατόν. Εξελίσσεστε και επεκτείνεστε βάσει των τομέων των οποίων ήδη δραστηριοποιείστε. Είναι ξεκάθαρο, κύριε Γαβρίλ. Θέλω να πάμε λίγο στο σημερινό επενδυτικό κλίμα στη χώρα μας. Όπως αναφέραμε και πριν, υπάρχει κινητικότητα. Εκτιμάτε ότι είμαστε σε ένα καλό σημείο σήμερα όσον αφορά το επενδυτικό κλίμα λόγω και του ευνοϊκού κλίματος το οποίο έχουν χτίσει οι αρμόδιοι φορείς? Ναι, πιστεύω ότι υπήρξε αρκετή βελτίωση στην Κύπρο όσον αφορά την δημιουργία των υποδομών για την διατήρηση και βελτίωση του επενδυτικού κλίματος. Βεβαίως αυτό φαίνεται και από τα αποτελέσματα της οικονομίας μας, όπως επίσης και από συγκεκριμένες επενδύσεις οι οποίες θα πάνε χώρα. Για παράδειγμα, η άφιξη και εγκατάσταση νέων διεθνών εταιριών, οι επενδύσεις σε ακίνητα, οι επενδύσεις σε τράπεζα. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι κάτι γίνεται σωστά. Για να το βλέπουμε αυτό, είναι πάρα πολύ σημαντικό να είμαστε προσεκτικοί όμως. Βλέπουμε πόσο ρευστό είναι το περιβάλλον γύρω από την Κύπρο. Και πόσο μεγάλος είναι ο ανταγωνισμός. Οι ανταγωνιστικοί επενδυτικοί προορισμοί καραδοκούν, θα λέγαμε. Οπότε θα πρέπει να χτίσουμε και κάποια συγκριτικά πλεονεκτήματα και κίνητρα να δοθούν. Και δεν είστε μόνο ο ιδιωτικός φορέας, αλλά είναι και μέσω της κυβέρνησης. Ναι, η κυβέρνηση πρέπει να οδηγεί αυτή την προσπάθεια και βεβαίως αυτό γίνεται, αλλά πρέπει να υποστηρίζεται και από τον ιδιωτικό τομέα. Σε συνεργασία πάντα, ότι αυτή τη στιγμή αυτό συμβαίνει. Υπάρχει δηλαδή διάθεση και από τους δύο, και από τον ιδιωτικό τομέα αλλά και από την κυβέρνηση για να δοθούν κίνητρα περαιτέρω και να προβληθούν τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της Κύπρου ως ο επενδυτικός προορισμός. Ναι, σίγουρα. Και βεβαίως σίγουρα και πρέπει να πω ότι και εμείς φροντίζουμε ότι βλέπουμε
στις διεθνείς αγορές οι οποίες μπορεί να μας επηρεάζουν, να ενημερώνουμε και να προτείνουμε λύσεις οι οποίες θα κρατήσουν την Κύπρο σαν ιδιαίτερα ελκυστικό προορισμό. Θέλω να πάμε έτσι κάτι τελευταίο, κύριε Γαβρίλ, αναφορικά με τις προκλήσεις. Δεν έχουμε αναφερθεί στις προκλήσεις του επιχειρήν. Διαχρονικό πρόβλημα είναι η γραφειοκρατία. Θα λέγατε ότι έχουν βελτιωθεί τα πράγματα είτε στην αδειοδότηση των αδειών που είστε κι εσείς, που είναι του κλάδου σας, έτσι, των ακινήτων, είτε οπουδήποτε αλλού έχει γίνει μια βελτίωση, καλυτέρευση, έτσι, του όλου θέματος. Σίγουρα γίνεται σχεδιασμός και προσπάθεια για βελτίωση. Τα αποτελέσματα, ιδιαίτερα όμως σε μεγάλες αναπτύξεις, είναι νωρίς ακόμα να φανεί. Θα πρέπει να περιμένουμε κάποιο διάστημα, όμως δεν υπάρχει αμφιβολία ότι τα βήματα τα οποία γίνονται είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Όλα τα βήματα, δηλαδή, διότι πρώτον είναι η γραφειοκρατία που, όπως πολύ σωστά την αναφέρεται, και είναι η γραφειοκρατία όσον αφορά τις άδειες, αλλά υπάρχει η γραφειοκρατία και για άλλα θέματα, για τις εταιρείες, για φορολογικά κτλ. Δεύτερον είναι το δικαστικό σύστημα, το οποίο επίσης γίνεται προσπάθεια βελτίωσης, διότι δεν αναφέρομαι μόνο σε εμάς, αναφέρομαι γενικότερα στο τι βλέπει ένας επενδυτής, όποιος ή ξένος. Πώς αξιολογεί τον προορισμό, τον επενδυτικό προορισμό. Ναι. Και επίσης πάρα πολύ σημαντικό είναι, και γίνεται και εδώ προσπάθεια, αλλά δεν έχουμε φτάσει εκεί που πρέπει ακόμα, είμαστε πίσω, είναι η ανάγκη για καινοτομία και εξειδίκευση. Είναι και αυτό που είπα πριν όσον αφορά το θέμα του πανεπιστημίου, αλλά και γενικότερα η καινοτομία και στις κυβερνητικές υπηρεσίες, αλλά και στον ιδιωτικό τομέα. Εντάξει, πιστεύω ότι όσον αφορά το θέμα της πολιτικής αβεβαιότητας, η κυβέρνηση κάνει αρκετά βήματα και εφαρμόζει μια πολύ τινετή πολιτική, το οποίο οπωσδήποτε αυτό βοηθάει πάρα πολύ, διότι η πολιτική σταθερότητα είναι σημαντική και για την έλκυση ξένων επενδυτών, αλλά και για τις επενδύσεις που κάνουν οι ντόπιοι. Και βεβαίως μας βλέπουν και ως έτσι προορισμό, ασφαλή προορισμό, παρά τις ανακατατάξεις, έτσι, και τις συγκρούσεις που επικρατούν στη γύρω περιοχή. Ναι, δεν έχουμε αντιμετωπίσει ιδιαίτερα προβλήματα όσον αφορά αυτό το θέμα. Πρέπει να σας πω από την προσωπική μου εμπειρία και του οργανισμού μας, δεν βλέπουμε ότι το θέμα της ασφάλειας είναι κάτι το οποίο προβληματίζει τους επενδυτές γενικότερα. Μάλιστα, κύριε Γαβρίλ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια, εύχομαι, χαιρετώ. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ για την ευκαιρία.